Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Full Nightmare Mode. Θα το ολοκληρώσουμε. Θα δείτε στη συνέχεια του βίντεο. Θα κάνουμε. Ξεκινάμε. Ωραία παιδιά, ξεκινήσαμε το Full Nightmare. Ελπίζω να τα καταφέρω. Skip. Δεν χρειάζεται να δούμε. Το είδαμε στο προηγούμενο. Όχι, δεν το είδαμε. Δεν χρειάζεται να το δούμε. Εντάξει, παιδιά. Τι να πω. Και παιδιά, έχει και άλλους γείτονες νέους. Οπότε, αν θέλετε να κάνετε κι άλλο Hello Neighbor, γράψτε στο σχόλιο, κάντε ένα like και subscribe. Για να μπορέσω να τα κάνω. Βοηθάω. Άντε φώταλε. Φορτώνεται για τώρα το παιχνίδι. Να. Τώρα. Δεν χρειάζεται να μας πεις. Φανταστείτε ένας που παίζει πρώτη φορά Hello Neighbor να πάει να παίξει την άλλη μέρα. Γεια σου μάγε. Edition. Ωραία. Ωραία. Dagda Chrome Crutch. Κάτι τέτοιο. Dagda Chrome Crutch. Σωστό το όνομα. Λίστε. Ημερομηνία σωστή. Τρίτος όροφος, τέταρτο διαμέρισμα. Dagda Chrome Crutch. Ωραία, το έχουμε. Σωστό το όνομα. 96, 58, 45. 96, 58, 45. 86, 32, 19. 86, 32, 19. Σωστό. Dagda Crutch. Ωραία. Θα έχετε σωστό. Τώρα, το καλύτερο. Η εμφάνιση. Wears a hat, φοράει καπέλο. Mouth stitches. Ραγίσματα στη μάσκα. Big head. Όχι. Κάτι, αυτό που έχει στο στόμα τέλος πάντων. Wears a mask. Ωραία. Τα ραγίσματα πάνε σωστά. Κάτσε να δω παιδιά. Γιατί αυτός ο μάγος είναι πολύ πονηρός. Μην τον εμπιστεύετε. Δεν πρέπει να τον εμπιστευόμαστε. Μπορεί να είναι και σωσία. Ωραία, σωστά είναι τα ραγίσματα στη μάσκα. Ωραία, 2 γραμμές, 1 χ, 1. Ωραία. Τηλέφωνο στο διαμέρισμα. 42, 58. 42, 50. 8, καταλάβω 8. Ωραία, δεν είναι σπίτι, οπότε πρέπει να δούμε λίγο τα μάτια του. Πάνε σωστά. Ωραία, δεν ξέρω παιδιά, τον αφήνω νομίζω. Τη μύτη του καλά. Δεν είναι σπίτι. Άρα, όλοι λένε final. Εντάξει, δεν είναι τόσο. Πάμε στην επόμενη που είναι αυτή εδώ η κυριούλα. Diogza Smog. Ωραία. Έχετε τέτοια στο πρόσωπό σας. In your face. Ωραία. Diogza Smog. 98, 64, 63, 21, 38, 11. Έχετε γεννηθεί το δεύτερο μήνα, το Φεβρουάριο. Ζείτε στο δεύτερο, ναι αυτό. Diogza Smog. 98, 64, 63, 21, 38, 11. Λοιπόν, 98, 64, 63, 98, 64, 63, 21, 38, 11.
Κάτσε, παιδιά, έχω μπερδευτεί. 98, 60. Σωστό το πρώτο. 21, 38, 11. 21, 38, 11. Σωστό το DD logo. Το όνομά σας. Και στη λίστα, από τη λίστα θα το δω. Νιόγδα Smog. Διόγδα Smog, κάτι τέτοιο. Το λογότυπο είναι σωστό. Και η ημερομηνία. Οπότε δεν θα ξεφύγω. Ας δούμε την εμφάνιση. Μετά στο δεύτερο. Round nose. Στρογγυλή μυκούλα, όχι. Ναι. Several scars. Ραγίσματα τέλος πάντων. 1, 2, 3, 4, 5. 5 έχει. Όχι. Όχι σας το ενημερώσω. Εδώ είναι. Ωραία, νομίζω τα έχει όλα στο σωστό σημείο. Curly hair, ωραία. Round head, στρογγυλό πρόσωπο. Thin eyebrows. Μικρά φρύδια, ωραία. Λεπτά. 51, 23, 51, 23, ωραία. Ωραία. Και δεν είναι. Κανόνες. Τι είναι αυτή? Πρέπει να την αφήσω. Μάλλον ναι. Την αφήνω. Παιδιά, είχα δει ένα βίντεο που πρέπει να την αφήσω. Ωραία, αυτός πάλι. Ωραία, ωραία, ωραία. Ωραία, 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 ωραία. Καραγιά. Ωραία, αυτός έφυγε, παιδιά. Για... έχεις, ωραία, γεια σου. Ντρούγκια Φλεουρέτη. Ωραία. Πιστεύω πως είστε καλά. Δεν ξέρω. Ωραία, θα το δούμε αυτό. Πρώτος όροφος. Λοιπόν, 11.668. Το νούμερό σου είναι λάθος. Φύτατε σωσία. 33, 12. Ωραία, μπράβο. Αχα, τα μάτια είναι περίεργα, κύριε. Αυτόν, παιδιά, τον έχουμε περάσει. Για να το συμβολέψω. Ας πάρω ένα τηλέφωνο στο 42 53. Λάθος τηλέφωνο. 42-58. Στο 42. Παιδιά, πάμε στην αρχή. 42 58. Αυτοσίας 33-12. Κακός ουσίας. Κακός.
Παιδιά, δείτε, έχει το πράγμα αυτό εδώ. Παιδιά, όλοι σωθείτε τώρα. Πήραμε τη μορφή του όλοι. Αντέγραψαν τον αληθινό, πιστεύω. Συγγνώμη, DDD, φύγει ξανά. Ωραία. Αχα, και εσένα σε πέρασα, κυρία. Και ξέρω που μένεις. Ναι. Ωραία, 51, 23. Ωραία. Το ξέρω. Όσο σας ήταν πονηρός και προσπάθησε να με μπερδέψει. Γεια σου. Εντάξει. Γεια σου. Εσύ. Ποια είσαι? Στη λίστα είσαι. Σε λένε Λιτούλη. Λιτούλη. Περίεργο ονόματα έχετε εσείς οι γείτονες. Ωραία. Πρώτο όροφο. Πρώτο, όχι. Τέταρτο διαμέρισμα. Ωραία. Λιτούλητσι. Σωστό το όνομα. Πάμε στο επόμενο. Θα πάρω ένα τηλέφωνο. 6 μήνυμα 6. Ωραία. Not at home. God. Τι ξέχασε? 6, 9, 6. This is not at home for God's earrings. Αχα! Αφού είπες ότι τα ξέχασε. Άρα αυτός είναι earrings. Αφού είπες ότι... Α, τα ξέχασε. Ναι, τα ξέχασε μάλλον. Για να μου το λέει, τα ξέχασε. Άρα, πρέπει τώρα να δω... Πρέπει να είναι αληθινή, ρε παιδιά. Να τα θυσιάσω, ρε παιδιά. Πρέπει να την τεστάρω, Αφού είπε ότι τα ξέχασε. Όσο θα έκανε και τα σκουλάρικια μαζί. Άντε καλά την ελέγχω για ασφάλεια. Ωραία, small point nose. Small point nose. Εντάξει, εγώ δεν πιστεύω πως τα ξέχασε. Point ears. Point ears. Μητέρα κάτι. Wear earrings που τα ξέχασε, δεν πειράζει. 5 τετουίτς. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5. 7 δεν είναι. 5 τα toy eyes. Δεν είναι 5 όμως. Αλλά έτσι μου το δείχνει στην εικόνα. 5 λέει όμως. 1, 2, 3, 4, 5. Άρα αυτά τα δύο πρέπει να φύγουν. Α, ναι, για αυτά.
1, 2, 3, 4, 5. Α, αυτά δεν μετράνε τα κανονικά της μάτια. Και αυτά είναι τα 5. Εντάξει. Ναι. Πού είναι τα tweets? Has fun. Has fun. Λοιπόν, τηλέφωνο πρέπει να ελέγξω. Ωραία, 17, 25, 35. 17, 25, 35. Ωραία. 27, 17, 25. 27, 17, 25. Στην Αθήνα, γιατί... Σωσή Αθήνα. Πάω στην Αθήνα. Εσένα σε έχω περάσει. Εσύ ήσουν Σωσίας. Ήσουνα πριν ή δεν ήσουνα, παιδιά? Παιδιά, αυτή δεν την είχα περάσει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ένα request. Ωραία, μπράβο. Ωραία, για να δούμε. Πού μένεις? Στο 1-1. Είναι τέλειος, βλέπετε εδώ. Λοιπόν, 24 fingers. Το έλεγξα για το αυτό που λέει 24 δάκτυλα στο κεφάλι της. 11, 52, 11, 52. Is not at home. Ωραία. Άρα πρέπει να βρούμε αν είναι αληθινή. Ωραία, πάμε πρώτα. Θα ξεκινήσω από το δύσκολο το τηλέφωνο. 11-668. Α, η προηγούμενη δεν είχε σωστό τηλέφωνο. 11-668. 11-668. Ωραία. Στον πρώτο. Ωραία. 11-668. 211, 19, όχι, 21. Ωραία. 21, 119, 89. Σωστό τηλέφωνο, σωστά όλα. Εντάξει. Το τηλέφωνο. Ντρίγια φλουρέτη. Ντρούγια φλουρέτη. Ντρούγια. Τρίγιο φλουερέτη. Παιδιά, και το τηλέφωνο σωστό. Η εμφάνιση, μικρή μύτη, καυτερά δόντια, σκουλαρίκια. Ο κλόουν! Ποιος είναι αυτός? Ο κλόουν, ένας κλόουν. Νομίζω έχω δει το παιχνίδι σου. Το λένε unlikely. Όχι. Θα καλέσω τώρα τη DD και θα έρθει να σε μαζέψει. Τριμερέτα. 33. Πάμε ξανά. 33, 12. Τέλεια, μαζέψτε τώρα. Μαζέψτε τώρα. Τι, πώς. Ωραία, έλα, clean table. Έλα να παίξουμε. Ωραία, σταμάτα να μιλάς. Ας δούμε το τραπέζι. 7 κάρτες. Ωραία, έχει 7 φύλλο, οπότε θα βάλω 10. 6. Ας δούμε αυτό. Με έχει κερδίσει. 10. Ναι! Yes! Πάρε κάρτες. Ναι, πάρε κάρτες. Αλφα. 5. Έχω κάπα. Όχι ρε! Με νίκησε, παιδιά!
1-0. Παιδιά είναι καλός παίκτης στο παιχνίδι του. Πρέπει να φερθούμε έξυπνοι. Παιδιά έχω χάσει. Α! Όχι!